Πάμε. Λοιπόν, παιδιά, γεια σας. Σήμερα έχουμε τον οικοδεσπότη μας, τον Γιάννου, τον George Labas 12, που τώρα θα γίνει αυτό το βίντεο στο Basic George. Εδώ είναι ο κάθε Άγγελος. Λοιπόν, κάνουμε vlog στο δικό μας το κανάλι. Ναι, Γιώργο. Ναι. Και έχετε νέο βίντεο στο δικό μου το κανάλι. Νομίζετε ότι δεν θα ανέβει ποτέ, αλλά κακώς νομίζετε. Θα ανεβεί, παιδιά. Μπέντι in my channel. Το chapter 1, γιατί το chapter 2 θέλει λεφτά, μόλις γίνει δωρεάν θα το παίξουμε. Λοιπόν, δεν έχω facecam, θα σας πω στην αρχή του βίντεο, θα δείτε το βίντεο απλά. Λοιπόν, έχεις κάτι να μας πεις, ρε George? Εγγραφή στο κανάλι. Εγγραφή στα κανάλια μας, ναι. Θα τα κάνει αυτός όλα τα edit του YouTube, θα σας πει κάτω στα description και όλα αυτά θα κάνει ο Γιώργος. Εγώ θα κάνω το Viva βίντεο τώρα. Τώρα τραβάμε από Viva Video Pro, δωρεάν το update. Λοιπόν, εδώ είναι το νηπιαγωγείο μας, που δεν πάω εγώ, μην ανησυχείτε. Εδώ είναι το χωράφι. Μην ανησυχείς, δεν τράβηξα πινακίδα. Λοιπόν, έχει πινακίδες πολλές. Από εκεί δεν θα πάμε. Από εκεί δεν θα πάμε γιατί είναι. Θα πάμε από εδώ. Όχι, θα πάμε από εδώ. Πώς θα κάνεις τουλάχιστον? Ναι, δεν μπορώ. Λοιπόν, θα κάνουμε και. Ναι, μπορώ. Θα κάνουμε και pause. Λοιπόν, παιδιά, επειδή έχει εδώ τα μπέλας, έχει δύο αμάξια. Κάνουμε pause, εντάξει, Γιώργο. Από εκεί δεν με είδατε. Γεια σου, Γιώργο. Λοιπόν, μόλις κάνουμε pause θα τραβήξει ο Γιώργος. Συνεχίζουμε. Στρέφουμε, εγώ θα κάτσω από εδώ γιατί έχει μια ταμπέλα. Επίσης, μη λέτε τι σκατά κάμερα είναι αυτή. Είναι το κινητό του Βασίλη. Όχι, έχει καλή κάμερα, εντάξει. Εντάξει, είναι πολύ καλή, είναι καλή, αλλά εντάξει. Εδώ είναι το παλιό μας κουτάκι. Και αυτό είναι το κινητό μου. Άμα αρχίσει το κινητό έχω τόσο πάντων. Όπως είπαμε θα κάνω καινούριο βίντεο, δείτε τα βίντεο του George Labas, θα κάνετε like και subscribe. Θα έχω κάνει στην περιγραφή το κανάλι μου μαζί με το κανάλι του Μπίλι Διαμάνα. 4 κανάλια θα έχουμε στην περιγραφή κάτω. 4. Το δικό μου, το δικό σου, το δικό σου και το δικό σου. Α, ναι, παιδιά. Επίσης, να ξέρετε, έχω ένα vlog κανάλι εγώ που ανεβάζω vlog και ανακοινώσεις. Εδώ έχει ένα κιόσκι, αλλά έχει κάτι εντάξει. Οπότε κάνετε εγγραφή σε εκείνο το κανάλι. Ναι, μισό κάνω λίγο stop και επιστρέφουμε. Εδώ αγοράζουμε πατατάκι. Τα πατατάκια μας. Ένα πατατάκι. Οκ, και ναι, άμα ακούσατε κάποιες φορές πριν ήταν κάποια παιδιά. Λοιπόν, εδώ παίρνει ένα μάξι, θα κάνει ένα. Εντάξει, δεν έχει πρόβλημα. Λοιπόν, από εκεί πάμε στο βενζινάδικο. Δείξτε λίγο το χώρο, παιδιά. Κοιτάξτε το χώρο. Εκεί μένω εγώ. Εκεί μένει ο Βασίλης, μισό. Δεν σου ναι, εκεί πάνω. Εκεί που δείχνω τώρα εγώ, εκεί μένει ο Μπίλης. Είναι λίγο χάλια κάμερα. Εντάξει, δεν πειράζει, τα FPS θα παίζουν λίγο. Αλλά εντάξει, μια χαρά. Λοιπόν, εδώ έχει κάτι δεντράκια, δείξτε λίγο. Εδώ έχει κάτι δεντράκια. Εκείνο το γήπεδο μας που δεν έχει. Που δεν πιστεύω να είναι και πολύ καλό. Κοιτάξτε πόσο χάλια είναι. Λοιπόν, εδώ πέρα βάλανε σήματα, δεν ξέρω για ποιο λόγο. Ήρθαν βάλανε σήματα, δεν βάλανε τέρματα. Βασίλης. Βλέπετε τον Γιώργο με μακρύ μπλούζα, δεν ξέρω καλοκαιριάτικα. Ναι. Λοιπόν, ο χρόνος πήγαμε τσα. 3 λεπτά και έχουμε κάνει 3 clips. Λοιπόν, 3 λεπτά και 3 clips. Γιατί σταματήσαμε 3 φορές. Λοιπόν, εδώ είναι ένα σπίτι, εδώ έχει έναν κάδο και εκεί έχει ένα σπίτι. Το κάδο. Λοιπόν, κάπου από εκεί είναι το σπίτι του George Labas 12. Ναι, είναι μυστικό. Έχει εκεί πάνω. Όχι εκεί πάνω, από εκεί. Εξτροφή. Βλέπετε ένα δρόμο και πάει στροφή. Ναι, έχω κάνει και εγώ vlog. Ναι, έχεις κάνει. Εδώ αυτό είναι ο ιερός τάφος. Τάφος λέω. Κάδος. Εκεί είναι, λοιπόν θα σας δείξω. Πόσο αγαπάμε το περιβάλλον. Λοιπόν, παιδιά, αγαπάμε πολύ το περιβάλλον εδώ. Το βλέπετε αυτό το ροζ εκεί. Είναι τα αεραμοσαλάτα. Λιγμένη τα αεραμοσαλάτα. Εδώ είναι η σκιά. Λοιπόν, δεν ξεχνάμε, κάνουμε subscribe, εντάξει. Όχι dislike. Και έρχομαι στο Crazy Levels Game. Αυτό θα το κόψουμε. Σιγά μην το κόψουμε, λοιπόν. Παιδιά, πρέπει να το κόψουμε. Κώστα μου βλέπει το βίντεο, sorry, αλλά dislike. Λοιπόν, εδώ θα τελειώσει κάποιο το βίντεο. Ναι, ελπίζουμε να σας άρεσε. Ναι. Εδώ έχει κάτι έργα. Εντάξει. Ο George Labas 12 και τελευταία φορά το δείτε. Εδώ είναι το γήπεδό μας. Χώρες εστίας, ναι. Likes. Λοιπόν, στην περιγραφή είναι το κανάλι μου το δεύτερο, το κανάλι μου το κανονικό, το κανάλι του Μπίλι, το δεύτερο κανάλι του Μπίλι. Και like, subscribe, comment σε όλα τα κανάλια. Δεν πιστεύω να ξεχνάω κάτι. Όχι, εντάξει. Επίσης, sorry για λίγο τα FPS, απλώς δεν έχει καλή κάμερα. Λοιπόν, τα edit θα γίνουν, θα βάλουμε κάποια edit, άμα ξέρετε. Όχι, εγώ ξέρω να βάζω edit. Εδώ είναι η ζούγκλα παιδική χαρά, δεν υπάρχουν σχεδόν τίποτα. Ο Βασίλης θα κάνει edit το Viva βίντεο και εγώ θα κάνω edit την περιγραφή του YouTube. Ωραία. Ναι, λοιπόν, αυτό ήταν το βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ναι, 3 κλιπάκια. Like, μην ξεχάσετε να subscribe.
Πάμε να κάνουμε κούνια. Hate comment στο Crazy Levels Games. Όχι, μην κάνετε. Όχι, μην κάνετε, εντάξει. Και Τρέχουμε. Εδώ είναι οι κούνιες, υπάρχουν δύο και εμείς τα κάνουμε. ελπίζουμε να σας αρέσει. Τώρα μας αρκετά ένα like. Στο επόμενο βίντεο που μπορεί να κάνουμε μαζί είναι ποδόσφαιρο, έτσι. Ναι. Στο γήπεδο χωρίς Challenge εστίες. ποδοσφαίρου. Καλά. Το challenge είναι για μία ημέρα ενώ θα κάνει να subscribe τον άλλον. Οκ, παιδιά, αυτά από μένα. Bye. Λοιπόν, από μένα κάντε subscribe, εγγραφή, like σε αυτό το βίντεο, πάρα πολύ like. Γράψτε και ένα comment Για μένα. και για αυτό, ναι, και για μένα. Γιατί τι γάμα του κανάλι έχω. Και γιατί το γάμα το κανάλι έχουμε. Λοιπόν, αυτό είναι ένα από τα... Α, ναι! Και σε αυτό κάντε subscribe βέβαια. Λοιπόν, αυτό το βίντεο, ναι Γιώργο, πες ένα γεια. Bye. Bye παιδιά, bye. Κούνια.